Και στο Άνφιλντ, όπου η Λίβερπουλ υποδέχτηκε την Κρίσταλ Πάλας. Μόλις το 7ο λεπτό, η κόκκινη θα ανοίξει το σκόρ. Προσπάθεια από τα δεξιά του Τζον Μπάρντ που επανεμφανίστηκε στην ενδεκάδα της Λίβερπουλ. Κεφαλιά από τον Στίβ Μακμάναμαν 1-0. Δύο λεπτά αργότερα, ένα εκπληκτικό γκολ για τη Λίβερπουλ. Προσπάθεια που ξεκινάει από το Χάτσισον. Η μπάλα θα φτάσει στο Μάρς. Εντυπωσιακό το σουτ, δεν θα μπόρεσε ο Μάρτιν. 2-0. Ένα γκολ που ασφαλώς αξίζει να ξαναδούμε από το νεαρό μέσο της Λίβερπουλ. 18 λεπτό εκεί, η Λίβερπουλ που ήταν ασταμάτητη στο πρώτο ημίχρονο. Η βαθιά παλιά από τον Χάτσισον, λάθος από τον Σίνοτ, λάθος και από τον Μάρτιν που προσπάθησε να προλάβει την μπάλα πρωτού βγει κόρνερ. Θα το εκμεταλλευτεί ο Στίβ Μακμάναμαν, δεύτερο προσωπικό του γκολ, 3-0 για την ομάδα του Γκρέαμ Σούνες. Άλλα δύο γκολ για τους γηπεδούχους στο δεύτερο ημίχρονο. 62ο λεπτό, ο Μάρς θα δώσει το Μακμάναμαν η σέντρα, εύκολα ο Ρόνι Ρόζενταλ, ο Ισραηλινός φορ, το 4-0. Και 10 λεπτά αργότερα προσπάθεια θα ξεκινήσει και πάλι από το Μακμάναμαν. Ο Ρέντναπ στον Μάρς που θα κάνει τη σέντρα, προσπαθεί ο Ρόζενταλ μέσα στην περιοχή, ο Ντον Χάτσον, το τελικό Λίβερπουλ Κρίσταλ Πάλας 5-0.